Το μόνο που θα προσέχεις είναι να κρατάς σταθερά το χέρι. Ο ΣΕΚ, πού είναι το ρεκόρνε? Είμαι στο δεύτερο πολιτιστικό διήμερο που διοργανώνουν και φέτος η κοινότητα Αψάλου σε συνεργασία με το Μορφωτικό Σύλλογο του χωριού. Το διήμερο το φετινό είναι αφιερωμένο στα παραδοσιακά φαγητά και τις παραδοσιακές πίτες. Όπως τα είδατε, έχουμε στρώσει ένα τραπέζι με παραδοσιακά φαγητά τα οποία ετοιμάστηκαν από τις γυναίκες του χωριού με πάρα πολύ μεράκι. Κατά τη διάρκεια των εκδηλώσεων μπορείτε να τα γευτείτε. Αύριο θα έχουμε τις παραδοσιακές πίτες. Θα σας περιμένουμε και αύριο. Θα παρακαλέσω τον κύριο Πρόεδρο να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Άγιοι πατέρες της Εκκλησίας, κύριοι συνάδελφοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, υπηρεσιακοί παράγοντες, δημότες και δημότισσες της Αψάλου, σας καλωσορίζω στο δεύτερο πολιτιστικό διήμερο, στην εκδήλωση που ξεκίνησε πέρσι και με την υποστήριξη όλων μας καθιερώνεται. Αυτό ήταν και το αίτημα δεκαετιών όλων των κατοίκων του χωριού. Σε αυτόν εδώ το χώρο, ανήμερα και την επομένη της εορτής του προφήτη Ηλία, λόγω της κομμοσυρωής υπήρχε να διοργανώνται οι όποιες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Δεν μπορεί όμως κανείς να κάνει πολιτιστικές εκδηλώσεις σε ένα χώρο που δεν προσφέρεται για τίποτα όπως ήταν διαμορφωμένος. Παρόλες τις γκρίνιες ορισμένων ότι τα χρήματα που θα δαπανηθούν θα πάνε στον αέρα, εμείς προχωρήσαμε στη μεταφορά νερού, την ηλεκτροδότηση του προφήτη Ηλία. Το δε θέατρο κατασκευάστηκε με το μεράκι των κατοίκων του χωριού που αξίζουν συγχαρητήρια. Στο σημείο αυτό αισθάνομαι την υποχρέωση να αναφερθώ στο μεγάλο απόντα της απόψινής βραδιάς, στον Υπουργό και φίλο Γιώργο Πασχαλίδη, που δεν μπόρεσε λόγω υποχρεώσεων να μας τιμήσει. Στο τι συντελείται στην Άψαλο, ένα μεγάλο μέρος των έργων το οφείλουμε σε αυτόν, που μας στηρίζει ηθικά και προπάντων υλικά, αποδεικνύοντας με τις πράξεις του με αποκορύφωμα τη χρηματοδότηση του αδευτικού έργου προϋπολογισμού 120 εκατομμυρίων δραχμών. Μη φαντάζεστε, επειδή αναφέρθηκα στον κύριο Πασχαλίδη, έχω πρόβλημα με τον κύριο Νομάρχη. Και αυτός ανταποκρίνεται σύμφωνα με τις δυνατότητές του. Και πάλι σας καλωσορίζω στο δεύτερο πολιτιστικό διήμερο. Καλή διασκέδαση. Στη συνέχεια η Δεσποινίδα Ελευθεριάδου Σιμέλα θα μας μιλήσει για την αξία της παράδοσης και το πώς οι Έλληνες της Αυστραλίας και οι χωριανοί μας ειδικά κρατάνε την παράδοση. Η Δεσποινίδα Ελευθεριάδου Σιμέλα, καθώς και ο αδερφός της Στέφανος, τον οποίο θα χαρούμε σήμερα, είναι αψαλιωτόπουλα τα οποία όμως είναι γεννημένα στην Αυστραλία. Έχουν να παρουσιάσουν ένα πολύ πλούσιο έργο όσον αφορά τα πολιτιστικά και τα αλλογραφικά. Μακριά από την πατρίδα, μέσα σε συλλόγους, σε πολιτιστικούς συλλόγους, η Δεσποινίδα Σιμέλα είναι δασκάλα χορών, ο Στέφανος είναι νταολτζής, λιράρης, προσπαθούν για ό,τι καλύτερο καταφέρουν για τη συνέχιση της παράδοσης και εκεί στη μακρινή Αυστραλία. Πολλοί θα ξέρουν, οι χωριανοί μας τουλάχιστον ξέρουν, ότι ο αριθμός των αψαλιωτών που βρίσκεται στην Αυστραλία και γενικά σε χώρες του εξωτερικού είναι πάρα πολύ μεγάλος. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η παράδοση είναι η μετάδοση από γενιά σε γενιά διαφόρων ιστοριών και θρύλων για τόπους, ανθρώπους και για διάφορα γεγονότα. Είναι η προφορική και η πρακτική μεταβίβαση των ηθών και των ηθήμων. Είναι η διδασκαλία της θρησκείας μας. Είναι η κληροδότηση από τους προγόνους στους απογόνους. Είναι αυτά τα πατροπαράδοτα στοιχεία τα οποία μαθαίνουμε μέσα στην οικογένεια και αποτελούν την εθνική μας ταυτότητα.
Χωρίς την παράδοση και με την επιλογή πρότυπου τρόπου ζωής, κινδυνεύουμε να χάσουμε κάποιες αξίες, την αυθεντικότητα και την ομορφιά, αλλά και την ουσία που μας συγκρατεί και μας ενδυναμώνει σαν άτομα και σαν λαός. Η δύναμη της διατήρησης των παραδόσεων των Ελλήνων έχουν εντυπωσιάσει στην πορεία της ιστορίας μας, πολλές φορές κυριαρχώντας τους άλλους τρόπους ζωής που προσπάθησαν και που προσπαθούν να μας επιβάλλουν. Αυτή τη δύναμη συνεχίζουν να δείχνουν και οι Έλληνες της Αυστραλίας. Με την εγκατάσταση των πρώτων Ελλήνων στην Αυστραλία, χτίσαν εκκλησίες και σχολεία και δημιουργήσαν συλλόγους. Συνέχισαν την παράδοση αμύωτη, καταφέροντας όχι μόνο να την μεταβιβάσουν στις νέες γενιές, αλλά και σε ξένους λαούς. Πρωτοπόροι υπήρξαν και οι Αψαλιώτες. Συντέλεσαν στη δημιουργία ελληνικών συλλόγων και συνεχίζουν να είναι ενεργά μέλη σε αυτά, παίρνοντας μέρος σε όλες τις δραστηριότητες των συλλόγων, όπως σε θεατρικές παραστάσεις, χορευτικά συγκροτήματα, συμβούλια, εκφωνητές σε ραδιοπρογράμματα και άλλα. Βγαίνουν Αψαλιώτες μουσικοί, δάσκαλοι και επιστήμονες, οι οποίοι προβάλλουν την παράδοσή τους. Ένας σημαντικός αριθμός Αψαλιωτών βρίσκεται στην Μελβούρνη, όπου με την συγκρότηση Αψαλιώτικου Συλλόγου, αλλά και αργότερα με την συνεργασία μεταξύ τους, διοργάνωσαν εκδηλώσεις, των οποίων τα έσοδα προσφέρθηκαν στο χωριό τους. Μαζί με την νοσταλγία συνεχίζει η επιθυμία να προοδεύει η Άψαλος. Ακόμα, αυτή η αγάπη για το χωριό τους τους φέρνει εδώ συχνά. Αυτό τον καιρό βρίσκονται στην Άψαλο πάρα πολλοί που έχουν ζήσει ή που συνεχίζουν να κατοικούν στη μακρινή Μελβούρνη. Ανάμεσα σε αυτούς είναι το ζεύγος Κυριάκος και Άννα Καρακασίδη, Τάκης και Τασούλα Χορομίδη, Παύλος και Ιωάννα Ελευθεριάδη, Δάνος και Άννα Καραπαναγιωτίδη, Χαράλαμπος και Σοφία Χατζηπαναγιωτίδη, ο κύριος Θόδωρος Καρασαρίδης, Νίκος Τσολαρίδης, Κώστας Τσολαρίδης και ο κύριος Κώστας Γαλαντάρης από την Αδελαΐδα. Αν και σε μια μακρινή και πολυεθνική χώρα, η νοσταλγία και η αγάπη για την Ελλάδα και την Άψαλο μας οθεί ακόμα περισσότερο να κρατήσουμε την ελληνική μας ταυτότητα μέσω της προφορικής και πρακτικής παράδοσης. Η παράδοση λοιπόν είναι κάτι που δεν γνωρίζει σύνορα και αποστάσεις, αλλά μας συνδέει άμεσα και μας κρατά δυνατούς. Ας μην την ξεχνάμε κι εμείς και ας την προωθούμε παίρνοντας μέρος σε εκδηλώσεις όπως τη σημερινή. Συγχαίρω την κοινότητα και το Συμβούλιο του Μορφωτικού Συλλόγου της Αψάλου για τις ενέργειές τους. Ευχαριστώ. Για τη συνέχεια, ο Φιλοπρόοδος Σύλλογος Πολυκάρπης Αριστοτέλης θα μας παρουσιάσει πρόγραμμα με χορούς της Μικράς Ασίας. Κόνιαλης, μπροστός αντικριστός χορός, όπου οι χορευτές κρατούν τα κουτάλια. Είναι τα αρχαία κρόταλα, συνοδευτικά μουσικών οργάνων. Στο χωριό κρατούσαν ποτήρια. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο της κοινότητας και τον Μορφωτικό Σύλλογο για την δεύτερη συνεχόμενη πρόσκληση, την οποία αποδεχτήκαμε με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Και αυτό οφείλεται και σε ένα πολύ μεγάλο μέρος στον Κοσμάτο Τζίναλη. Ο σύλλογος μας ιδρύθηκε το 1980, έχει σκοπό πάντα την συνέχιση της διατήρησης των εθήμων και των χωρών των Μικρασιάτικων. Όντας Μικρασιάτες, από την Προύσα και το Αηδίνη θα σας παρουσιάσουμε χώρους από τη Μικρά Ασία. Ο σύλλογος δημιουργήθηκε με σκοπό να φροντίσει
8 στόματα, να σπογείς το σπίτι και την αυλή. Είπε και να ετοιμάζεται όπως είχα να πέφτει το χωρά και τα μερία το σχόλιο. Καλά λένε, κάκα ματιές αντίθει. Μαρνέ, δεν ζούνται. Εγώ πάλι ξανήφθη είμαι, στο τσιλδί πάνω να την προχτά. Και κανείς δεν σημασία έχω και την πετρά να πας στο κεφάλι. Όλα μου λέει, το στόμα να τα πάνε σάκες. Νύφε, το προκουράναλο, φέρε τάλα. Φέρε χιλιά να πλένω τα ποδάρια. Νύφε, το πεθερώσει και μας εσβώματα να μας. Όλο νύφε και νύφε, μάμον βεζινοκούλα. Η Μάρσα θα ρίσκει εκεί στο χαρτισμά, όλο ενδιάταζα. Όλο νύφε να έφερε. Για τα τώρα εγώ σας, καλά πήγε την πέρτα στο μάτι. Να βλέπετε κι εσείς. Γεια πλύνω και τα λώματα. Η πηγιά σας αντέχτεμ και η ώρα παεδεύεμ. Ο ήλιος σκόθε 3 βουρκιντές και εγώ ακόμα τη δεν κυβήκα. Αχα, έθε και το βουτ. Είπες πάρπα να θεμάσαι. Σκυλές λέγονται αυτό, λώματα πλένω και άργησα πηλέω. Έχω ακόμα πολλά δουλειάς να φτάω.
Ποιος παίζει να πάω να τραβήξει λίγο κάτι που θέλει? Τι να τραβήξεις? Να πάω να πειράξω κάτι κορίτσια που θέλω. Έλα τώρα. Φοφό έτοιμη να φτιάξει. Φοφό, είσαι ετοιμένη. Πάνε άλλαξε τα λάδια, το παπάκι. Γεια σε μας δεν παίξετε ποντιακά. Δεν παίξετε ποντιακά. Η Κούλα έμεινε με τη στολή. Την κλέψαν τα ρούχα. Κούλα και εσύ πήρες τέτοιο. Τι λέει μέσα. Γιατί? Πού πήγε η άλλη? Ποια. Η άλλη που την κοπάνισε. Μαριά κάτω πήγε. Γιατί? Έτσι. Τένερο. Να. Τένερο. What you got? Πάνε μέσα τα Ολύμπισα. Κύριε φορές! Φτάνει εδώ. Μας περιστρικάβαλο. Τετρακάβαλο θα μας τεφώ. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, εθιμοτυπικά πλέον το Υπουργείο Παιδείας ανακοινώνει το νέο σύστημα βαθμολογίας στις γενικές εξετάσεις. Σύμφωνα με αυτό, στα πανεπιστήμια και πολυτεχνία θα μπαίνουν μόνο οι καθηγητές, οι κοσμήτορες, οι βρυτάνες και οι καθαρίστριες. Άλλωστε, το λέει καθαρά. Απαγορεύεται η είσοδος στους μη έχοντες εργασία. Και επειδή συνήθως οι πτυχιούχοι δεν έχουν εργασία, καλό είναι να μην μπαίνουν. Απαράβατος όρος ο υποψήφιος να διαθέτει μουστάκι. Αν πρόκειται για κορίτσι, πρόβλημά του. Ας πρόσεχε. Παρά την απαγόρευση της αστυνομίας, το κανάλι μας κατάφερε να μπει στο χώρο ενός υπερσύγχρονου κτηρίου που διεξάγονται και φέτος με απόλυτη επιτυχία οι γενικές εξετάσεις. Συγκεκριμένα, περάσαμε μέσα από τα σπασμένα κάγκελα, πηδήσαμε μέσα από τα παράθυρα με τα βγαλμένα τζάμια, δεν ενοχληθήκαμε καθόλου από τις κατεστραμμένες πόρτες, παραβιάσαμε τις χαλασμένες κλειδαριές και όλα αυτά χωρίς να ξυπνήσουμε τον επιστάτη. Μαύρος Μπουίκ και το Black Channel. Και τώρα αρχίζουμε το ρεπορτάζ μας με την πρώτη μας υποψήφια. Μιλάμε με το όνομά σου? Βιβί Ακριβή. Για πες μας Βιβί, πού γεννήθηκες? Στο μευτήριο. Εννοώ σε ποιο μέρος? Στο χειρουργείο. Καλά, ίσως το διάβασμα των ημερών. Αλήθεια, θα ήθελες να μας πεις πώς αισθάνεσαι τώρα που γράφεις εξετάσεις? Παντών. Λέω, πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά, γιατί? Μα δεν έχεις τραύμα.
children.
Θοδωρίδου, ο Κώστας ο Καρυπίδης, ο Διογέννης ο Αϊναντζής και η Κούλα ο... Φύγουνε τα τρία παιδιά και θα συνεχίσουν τα άλλα δύο με ένα άλλο τραγουδάκι για να λήξει το πρόγραμμα μας.
Ρετζίνα.
Να κορύψει να μιλήσει το ξέρω. Ναι. Οι δύο. Το θέλω. Τέταρτος χορός, ο χορός Τριγώνου.